have something that requires your attention. Οι γειτονιές πήρανε θάρρος, ξυπνώντας απ' τη λυθυμένη βάρος. Μέσα στους δρόμους αληθείες κι όποιον πάρει ο χάρος. Εκπέμπουν φως στους δρόμους όπως τις ακτές ο φάρος. Ξυπνώντας απ' τη λύθη, τίποτα δεν με πείθει. Μένει με μύτη και της ακρίβεια πως το ηθικό δίδαγμα στο τέλος από ένα γνωστό ακουστό σου παραμύθι. Χαρίζουμε μηνύματα να ξυπνήσεις σκούτο αρνήθη. Η έφερα δεν το ανέφερα πλέον στη συνέφερα. Έπαιξε ξανασηκώθηκα πήραν υστέρη και θέρισα. Έριξα πλουτία πριν ψάρι και το κατέριψα. Μοίρεσα, κέρεσα, γέλεσα. Κάνεις ανιάστηκα, λέφτηκα, πέθανα τέλειο και μου ξαναχαρά. Έκανα τα δυνατά. Να σου δείξω πως μέσα στη φάση υπάρχει ζωή. Μια χρονιά ενωμένη μακάρι πιο δυνατή. Δεν είναι να υπάρχει μόνο αυτό αρκεί. Γιατί όλοι είμαστε ίσοι, αλλά είναι στην τελική. Σαν φιγάρο που γυρνάει την ακούς για τα καλά. Μη μας τούρα ρε τρελέ που θα σου κάψει τα μυαλά. Σοβαρά, γιατί το κάνεις άμα δεν το νιώθεις. Καταφέρες και πάλι το κοινό να ξενερώσεις. Να δώσεις απ' την κάβλα μου να νιώσεις συντονή. Δεν κατάλαβες ρε βλάκα και που έβγαλες CD. Έχεις θέση VIP μαλάκα πάνω στα αρχίδια μου. Πάτησα τις πουτάνες μάκα από το πρώτο βήμα μου. Ζήτα μου να έχω τσόρι με σένα σε τρελά. Να πω κατέχω τεχνικές από το παιχνίδι να σε βγάλω. Μα και ήρθα για να μείνω και να προκαλέσω σάλο. Στη χώρα που είναι οι rappers είναι για κλωτιές. Λαψόμουν εσύ και γκάξες που γράφουνε παπαριές. Μάτιες μόνο στα λόγια μας στην πράξη αδερφές. Τραβαγκλίσουμε στο σπίτι όσο θα πίνω καυτές. Παλιό φλωράκι. Είναι Homo sapiens μαζί με ίχνηλα. Ίχνα αφήνουμε σηκώνοντας κάφρες μάγκα ψηλά. Κιλά σαν αίμα μέσα στις φλέβες δεν σταματά. Προκαλούμε σαματά, μέρα του θάνατα. Αγρίνιο σαλόνικα, προσωπικά απορρώθηκα. Δεν είμαστε εμείς απ' τα ίδια, αλλά απ' τα λιώτικα. Το πάρεις με ένα beat που γάμισαν την αφρόκρεμα. Με στυλ που έχουν ποτίσει μες στο μυαλό σαν υνόπνευμα. Δίνουμε αυτό που είναι μόναχα δικό μας. Ο στίχος στην καρδιά και ο δρόμος πάντα στο μυαλό μας. Το εγώ μας φορτωμένο με μουσική ως το κόκαλο. Και η γλώσσα μας στο μέτρο χτυπάει το στενσαρόπαλο. Ελέγχοντας τα πλήθη, τίποτα δεν με πείθει. Ολική καταστροφή και βάζουμε ψηλά τον πύχη. Καταρρίτονται οι μύθοι και τρώνες κατά η λύθη. Γινόμαστε μπουλτόζες και σπάμε όλα τα τείχη. Με το μικρόφωνο στα χείλη έχω πλήθη και η θύμη περιμένεις. Παίρνεις δρόμο, δίνω πόνο και μόνο έτσι τον αλλάνε στον δρόμο. Σπέρω τρόμο γιατί μόνο βρώμικα ράψ και πιτς μαγκά έχω μάθει να χώνω. Περωμένο πάντα κοπάλι στον έμψη που ήταν να χάσεις το σαν κι άσους. Τώρα παδιάβαστος τώρα πια άβατος. Και ο νόμος που για άλλους τώρα πια είναι απαράβατος. Ως την ιδερμιστήδες κάνουν κομπίνες με ρήμες τέτοιους ρουμπίνες και ιδές. Μισό μας τίποτα. Θα βγούμε ομάδες που τα λέω για τους πλέον μάγκα μας μοιάζουν ύποπτα. Τα δίθεν ψυχοφάρμακα που παίρνουν με τρελαίνουν. Δεν γράφουν τα βιώματα τους μα αυτά που θα ήθελα να είχαν ζήσει. Είμαι έμψη μάγκα κι ας μην πίνω χασίσει. Το έχετε ξεφτυλίσει. Παίζουνε άλλα θέματα μες στην οικονομική μας κρίση. Ραps όταν είμαι σε στήση έχεις αστήσει. Τίποτα δεν με πείθει. Το ίδιο θέμα ακόμα βάζω τέρμα σε κάθε πτώμα. Βρώμα πες μου τι ζητάς, πολύ μιλάς. Κι όμως τώρα παίρνεις δρόμο. Το μόνο που μένει φόβος. Όπως ήξερες τι κάνεις και μόνος είσαι ένας κλόνος. Παραδέξου το. Ναι. Ό,τι είπες μέχρι τώρα, φίλε, κάτσε σκέψου το. Είσαι λογικά παράλογος και ο θυμός ανάλογος. Κοίτα να κάνεις κάτι δικό σου για να ξεχωρίσει τον εαυτό σου. Μα δεν το νομίζω και ελπίζω κάποτε να το σταματήσει. Χρειάζεσαι πολλή δουλειά για να μας συναντήσεις. Ο λόγος μας είναι δεσμός, αλήθειας καταιγισμός. Απειρός υπενιγμός σας χαρακτηρίζει. Ξυπνήστε από την λύθη και ζήστε. Αναζητήστε. Και ας μου λέτε τι το κάνατε, ήδη δεν το πιστεύω. Στο λόγο σας κάτι το αληθινό γυρεύω. Και μαντέψτε δεν το βρίσκω όσο και να το παιδεύω. Δεν το βρίσκω όσο και να το παιδεύω. Ελέγχοντας τα πλήθη, τι είναι πόλη, τι είναι λίγη. Τσεκάρω με ρηχτή, πω προσεκτικά δεν πέσει φύγει. Στα παραπαπόσταση όπως τους χασίκλες ένα λίθι. Και ζούμε επιφυλακτικά πως η ζώνας αλήτη. Τα βήματα μας λίγο αργά, μα το μυαλό στροφάρει. Πίσω δεν κάνουμε, δεν σας κάνουμε τη χάρη. Ο παρακοντράρι πάλι μαζί με ίχνηλάτη. Και μ' αρέσει να γαλάμε το πρόσωπο σας τα κάλλη. Ελέγχω τα πλήθη όπως το γεράκι από ψηλά. Τα μάτια 14 για μια τείχον κουστιά. Τα μάτια κομμάτια, τα βράδια με βλέμμα ηρωνία. Τέτα τέτ συνάντηση για μια οποιαδήποτε απορία. Ναι. Τώρα την μπάλα θα κάνεις για πάντως είμαστε εμείς εδώ. Το πλήθος έρχεται κατά πάνω σου να σε δω για να σας δω. Σας κόβω λίγο αγχωμένους στην οδό ρε να γαμίσει για όλους τους στερημένους. Ώρα να μιλήσουμε για μένα που δεν έχει άλλο κανένα. Έχει αδερφό στη φάση αυτή το λένε. Τζάσβιξ το μελάνι είναι κυλάει από την πένα. Εμένα που λέγες φλόρο ενώ είσαι παρθένα. Εσένα σε έχω γραμμένο σαν γράφητη στα τρένα. Όχι δεν είσαι χένα βλέπεις δε εμένα που δεν έχω ναι κανένα. Ένα να ξέρεις δεν τη λέω σε σένα. Δεν με αφορά δικό σου εαυτό την έχω δει. Αλλιώς δεν είσαι ο δικός μου εχθρός. Εχθρός είναι ο δικός
δικός μου εαυτός. Κι αν δεν το κατάλαβες, είμαι αίτητος. Δεν με αφορά αν εσύ τι ψάχνεις. Κρέμεσαι από παλιό ιστό, αράχνεις. Κάθεσαι που δεν το κατάλαβες, την άκρη ναι της πάχνεις. Δεν με αφορά τι λες εσύ, ποιος είσαι εσύ. Τώρα είσαι αλλού στη μέση ενός ωκεανού. Σαν κι αυτού ακούσεις ρήμες ενός τρελού. Σε σβήνω σαν να είσαι ίχνος του καπνού. Εγώ είμαι εδώ ένα ρεμάλι, στη κρεπάλι με μπουκάλι. Βάλει γάλι, φέρε γυάλι, δούρα στο κεφάλι. Με κάνεις, σε χορεύεις γάλι, γάλι. Στην υγεία σας. Αστέρα από απ' τα κουμπιά σου προκαλείς φοβερά. Ήρθε η μέρα που βγήκαμε από τη λέρα. Αναπνέοντας αέρα, καθαρό πίνοντας απ' τα θάνατο το νερό του να μας κράσεις. Δεν είναι αρκετό, μάλλον βαρετό. Αφού το κοινό σου σε παράτησε, άνεσαι με τον καιρό. Κάψαμε και το τελευταίο κεφαλικό σου κυταρό. Παίρνεις πουλο από εδώ, στο είπα ακριβό. Άσου στο μανίκι πριν αρχίσει το παιχνίδι. Παίρνουμε την νίκα, κοίτα πως είναι να γεύεσαι την ήττα. Από έναν ηθικό πυθίκι μες στη νύχτα. Ήρθα χρόνο να βομβαρδίσω βρήκα. Στο μυαλό σου σε τίποτα δεν είδα σοβαρό. Αφού μπήκα στο χώρο, να καταχωρέψω το ρόλο του κομπάρσου. Δεν μ' αφήνουν να παίξω γιατί ήξερα τα λόγια του πρωταγωνιστή απ' έξω. Ότι κι απείς μαγκάκο θα τα αντέξω. Τώρα οι πάντες ειδικοί, αλλά μια και αυθεντική. Είναι στίχο που εκπροσωπεί κατά τη γνώμη μου κατά διαμαυτή. Χαίρονται σε μια διαδικτυακή φαντασίωση. Συνυπάρχουνε με ψυχολογικά. Λένε διακινούν το σεβασμό μας. Σαν άνθρωποι δεν ξέρουν να φέρονται. Συμπεριφέρονται αντιανθρώπινα. Δύσκολο να δεις ότι πας σαν αδερφό. Θα τον αποδεχτώ. Προτιμώ μαλακισμένο να σε δω κρεμασμένο. Μετρημένο κάθε τι που απ' το στόμα μας θα βγει. Με συναισθήμα βαρύ φορτωμένο. Ελεύθερο το πνεύμα μας πετά. Και έτσι μπορώ μες στη σαπίλα να ανασένω φλαμμένο. Να ξέρεις μου τη σπάς. Χαμώ την αλήθεια και τους δρόμους σου κουτάβει. Είσαι φοβισμένο και μόνο ακολουθάς. Πας κάπου στον δρόμο, παίρνω το λόγο, γεμίζω μόνο. Βάλω λίγο μυαλό και το δηλώνω. Στα αρχίδια μου τη λέτε εγώ καπλώνω. Κάθε φορά που παίρνω συμβουλή, ανακυκλώνω. Τα πάθη μου κόβουν σαν λεπίδες. Αγοράκια πουλάνε μουρι, πουτάνες το παίζουνε δίδες. Ποτέ δεν είδες, ήμουνα καλά κρυμμένος. Χωρίς μάσκα και παροπίδες. Είμαι σοβίδες σε μια πόλη 10 Αθήνες. Για ανθρώπους που γράφουνε my θλίψη. Και οι τις σελίδες γράψε μάγια. Όσο το έχεις μέσα πάτα τα τέρατα που γίνανε συμβάντα. Τη ζωή μου έδωσα την μπάλα. Βάζω τον κόλ και ένα σπρέι μες στη τσάντα. Από τα πάρκα, βάλε το μυαλό σου σε δράση. Κι άνοιξε τα μάτια. Άνοιξε τα μάτια. Άνοιξε τα μάτια. Άνοιξε τα μάτια. Άνοιξε τα μάτια, λαϊκά κομμάτια βγαίνουν κι είναι σάπια. Κι εσύ τα πληρώνεις ακριβά σαν καράτια. Λαϊκά σκουπίδια, χαμένα μονοπάτια.